τερματίζει σε 2 ώρες 21-22 και κάνει την καλύτερη του επίδοση στον αθλητικό μαραθώνιο. Συγχαρητήρια για να αποδείξει το ζεστό χειροκρότημά σας. Εκπληκτικό, μία από τις καλύτερες επιδόσεις. Ο Γιάννης τα ξέρει καλύτερα, θα τα πει τώρα. Είναι η 5η καλύτερη επίδοση από Έλληνα αθλητή στη διαδρομή του αθλητικού μαραθωνίου, σε μία από τις δυσκολότερες διαδρομές μαραθωνίου στον κόσμο. Όπως διαπιστώνουμε, η διαφορά του νικητή του Χριστόφορου